η επόμενη μέρα στην Τουρκία ούτως ή άλλως μας αφορά. Η Τουρκία οδεύει προς τις πιο κρίσιμες εκλογές του 21ου αιώνα, αφού κινδυνεύει να γκρεμιστεί το καθεστώς που έχει οικοδομήσει ο Ερντογάν και το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης από το 2002 και εντεύθεν. Από τότε τους παρακολουθούμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Ο σεισμός γκρέμισε την ψεύτικη εικόνα που είχε δημιουργήσει ο Ερντογάν για την Τουρκία ως παγκόσμιας δύναμης και για τον εαυτό του ως παγκόσμιο ηγέτη. Καλά, τι έλεγε τώρα και τι λέγανε οι δικοί του, τα φερέφωνα. Τώρα όλοι το έχουν βουλώσει. Σήμερα ανακήρυξε τη 14η ημέρα Μαΐου ως ημέρα εκλογών. Φυσικά κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος με τον Ταΐπ, γιατί έχει αποδείξει ότι είναι ένας σκληρός παίκτης, μια χαρισματική προσωπικότητα, αφού κατόρθωσε να νικήσει το βαθύ κράτος για να εγκαθιδρύσει το δικό του καθεστώς, στο οποίο μάλιστα συμπεριέλαβε και το βαθύ κράτος, αφού πρώτα εκείνο αναγνώρισε την ήττα του. Έτσι. Ο Ερντογάν πέρα από το αφήγημά του, στηριζόταν και στους φίλους του. Για παράδειγμα, ο φίλος του Πούτιν το δύσκολο για την τουρκική οικονομία 2022 το εξασφάλισε. Ακούστε, είναι νούμερα απίστευτα. 20 δισεκατομμύρια δολάρια ζεστό χρήμα που έρευσε στα ταμεία της Κεντρικής Τράπεζας της Τουρκίας, αποκτώντας έτσι η Ρόσατομ σχεδόν την πλήρη κυριότητα του πυρηνικού εργοστασίου στο άκουγιο της Μερσίνας. Και άλλα 20 δισεκατομμύρια δολάρια ελάφρυνση, αφού η τουρκική εταιρεία που αγοράζει φυσικό αέριο από τη Ρωσία, η Μπότας, που έπρεπε να καταβάλει το ποσό αυτό στη Ρωσία, της έκαναν ελάφρυνση και θα το πράξει μετά τις εκλογές. Άρα 20 και 20, 40 δισεκατομμύρια δολάρια. Μας έβγαλαν το λάδι οι σύμμαχοί μας, οι εταίροι μας, για να μας δώσουν αυτά τα λεφτά. Έτσι. Πέρα από αυτά τα 40 δισεκατομμύρια δολάρια, οι Άραβες ομόθρησκοι που δεν βλέπουν με καθόλου καλό μάτι τους κεμαλιστές, τους οποίους θεωρούν περίπου ως εχθρούς της μουσουλμανικής πίστης, εξασφάλισαν στον Ερντογάν άλλα 30 δισεκατομμύρια δολάρια. Από 10 δισεκατομμύρια έδωσαν το Κατάρ, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και η Σαουδική Αραβία. Από τον Πούτιν το μόνο που έχει να περιμένει είναι η τεχνική υποστήριξη στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, με τους μηχανισμούς και τις δυνατότητες που έχει η Ρωσία στις παρεμβάσεις μέσω διαδικτύου, και αυτό θα πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο, ότι θα προσπαθήσουν. Ο Ερντογάν, πέρα από την τραγική κατάσταση που δημιουργήθηκε από τους σεισμούς, να το ξαναπούμε λοιπόν, από τον Πούτιν το μόνο που έχει να περιμένει είναι η τεχνική υποστήριξη. Έχουν δηλώσει και ο Πριγκόζιν της Βάγνερ ότι έχουν παρέμβει ακόμα και στην Αμερική, που η Αμερική έχει και ανεπτυγμένο σύστημα προστασίας από τέτοιες παρεμβάσεις. Λοιπόν, ο Ερντογάν πέρα από την τραγική κατάσταση που δημιουργήθηκε από τους σεισμούς, καλείται να διαχειριστεί και την ομάδα των 6 κομμάτων που συνέπηξαν την Εθνική Συμμαχία και φαίνεται να αποτελεί πλέον εναλλακτική επιλογή ακόμα και για τους απελπισμένους ψηφοφόρους του ΑΚΠ. Γι' αυτό αποπειράθηκε να διαλύσει τη συμμαχία με τη βοήθεια του βαθέως κράτους, στο οποίο είναι εκτεθειμένη η Μεράλ Αξενέρ, δεύτερη τη τάξη στη συμμαχία. Η αποχώρησή της δημιούργησε ένα κύμα αισιοδοξίας στον Ερντογάν. Όμως οι διαλυτικές τάσεις στο κόμμα της, μεγάλο μέρος των ψηφοφόρων του οποίου έδειξε ότι ήταν αποφασισμένο να πάει στην Εθνική Συμμαχία άσχετα με το τι έλεγε η Αξενέρ, την υποχρέωσαν να επιστρέψει ταπεινωμένη στο τραπέζι των 6, επιμένοντας πάντως στον αποκλεισμό από τη συμμαχία του κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών, του ΧΑΝΤΕΠΕ,
που είναι τρίτο σε δύναμη κόμμα στη Βουλή και εκφράζει κυρίως τους Κούρδους. Τελικά βρέθηκε ενδιάμεση λύση. Θα συνομιλήσει ο Κιλισδάρογλου με το ΧΑΝΤΕΠΕ, το οποίο φαίνεται διατεθειμένο να στηρίξει την υποψηφιότητά του. Με τον προσετερισμό των Κούρδων, φαίνεται ότι ο Κιλισδάρογλου θα είναι ο 13ος πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας, με τους Κούρδους να εξασφαλίζουν κάποια ανταλλάγματα, όπως χαλάρωση της πίεσης από τους διοκτικούς μηχανισμούς του κράτους, σεβασμός σε ένα βαθμό των δικαιωμάτων τους και ελευθερία στην άσκηση πολιτικής. Διότι ο Ερντογάν έχωσε στη φυλακή χιλιάδες στελέχη αυτού του κόμματος και δεκάδες βουλευτές και δημάρχους, εκλεγμένους έτσι. Όσο για τον Ερντογάν, προσπαθεί να πάρει μαζί του τα υπολείμματα των κομμάτων του Τουργκούτ Οζάλ και του Μπουλέντ Ετσεβίτ, τα οποία δεν έχουν πολιτική δράση εδώ και πολλά χρόνια, καθώς και τους παρακρατικούς παραστρατιωτικούς μηχανισμούς της εγκληματικής οργάνωσης Χιζμπουλάχ, όχι Χεσμολάχ. Είδα ορισμένα έντυπα σήμερα στην Ελλάδα ή και ιστοσελίδες γράφουν Χεσμολάχ. Όχι, δεν έχει καμία σχέση με τη Χεσμολάχ του Λιβάνου. Είναι Χιζμπουλάχ, είναι μια οργάνωση που ίδρυσε η ΖΙΤΕΜ, δηλαδή η αντιτρομοκρατική υπηρεσία της τουρκικής στρατοχωροφυλακής, τη στελέχωσε με Κούρδους συντηρητικούς Ισλαμιστές και την έστρεψε εναντίον του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος και εναντίον των Κούρδων πατριωτών. Δηλαδή θέλησε με αυτή την οργάνωση στο τουρκικό κράτος, τη Χιζμπουλάχ, τη δεκαετία του 90, έτσι, θέλησε να σπάσει τη βούληση του κουρδικού λαού να στηρίξει το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Αυτούς παίρνει λοιπόν τώρα ο Ερντογάν και θέλει έτσι αν θέλετε να προσετεριστεί, να προσελκύσει μερικές δεκάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες Κούρδους ψηφοφόρους. Τέλος, για να έχουμε την εικόνα της επόμενης μέρας μετά τις εκλογές στην Τουρκία, θα διαβάσουμε το πρωτόκολλο των 12 σημείων, το οποίο συνυπέγραψαν οι 6 πρόεδροι των κομμάτων που απαρτίζουν την Εθνική Συμμαχία, με το οποίο μπαίνει τέλος στην ενός ανδρός αρχή που είχε εγκαθιδρύσει ο Ερντογάν. Προσέξτε τα 12 σημεία, έχουν ενδιαφέρον πραγματικά. Κατά την μεταβατική διαδικασία από την προεδρική στην προεδρευόμενη δημοκρατία, θα κυβερνήσουμε την Τουρκία με διαβούλευση και συνένεση στο πλαίσιο του συντάγματος, του νόμου, της διάκρισης των εξουσιών, των αρχών ισορροπίας και εποπτείας, σύμφωνα με τις αρχές και τους στόχους του ενισχυμένου κοινοβουλευτικού συστήματος και τα κείμενα αναφοράς που έχουμε συμφωνήσει. Έχουν και άλλα κείμενα που έχουν συμφωνήσει. Αυτές είναι 12 σημεία αρχών. Οι συνταγματικές τροπολογίες σχετικά με τη μετάβαση στο ενισχυμένο κοινοβουλευτικό σύστημα, δηλαδή στην προεδρευόμενη δημοκρατία, θα ολοκληρωθούν και θα τεθούν σε ισχύ το συντομότερο δυνατό από τη σύνθεση της Μεγάλης Εθνοσυνέλευσης της Τουρκίας που θα προκύψει από τις γενικές εκλογές. Δηλαδή αμέσως θα γίνουν οι τροποποίησεις του συντάγματος για να πάμε πάλι στην προεδρευόμενη δημοκρατία. Τρίτον, κατά την μεταβατική διαδικασία, οι αρχηγοί των κομμάτων που περιλαμβάνονται στην Εθνική Συμμαχία θα είναι οι αντιπρόεδροι της Δημοκρατίας. Άρα θα υπάρχουν 5 αντιπρόεδροι. Ο πρόεδρος θα είναι ο Κιλισδάρογλου. Η κατανομή των Υπουργείων θα καθοριστεί ανάλογα με τον αριθμό των βουλευτών που θα εκλεγούν από τα πολιτικά κόμματα που συγκροτούν την Εθνική Συμμαχία στις γενικές βουλευτικές εκλογές. Κάθε ένα από τα κόμματα της Συμμαχίας θα εκπροσωπείται από τουλάχιστον έναν υπουργό στο Υπουργικό Συμβούλιο. Εννοεί τα μικρά κόμματα που θα πάρουν τουλάχιστον ένα υπουργείο. Τα συμβούλια πολιτικής και τα γραφεία εντός της Προεδρίας της Δημοκρατίας που έχουν συσταθεί και λειτουργούν παράλληλα με τα Υπουργεία θα καταργηθούν. Ο Ερντογάν είχε κάνει μια παρακυβέρνηση μέσα στο προεδρικό μέγαρο. Δηλαδή υπήρχε ένα Υπουργείο Δημοσίων Έργων κανονικό, υπήρχε ένα Υπουργείο μέσα παραυπουργείο. Αυτά λέει καταργούνται. Πέμπτον,
ο διορισμός και η πάυση υπουργών θα γίνονται από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας σε συμφωνία με τον πρόεδρο του πολιτικού κόμματος στο οποίο ανήκουν. Δηλαδή, αν ο Κυριζάρογλου θέλει να καταργήσει τον υπουργό που ανήκει στο καλό κόμμα, θα πρέπει να συμφωνήσει με τον πρόεδρο του καλού κόμματος και να πει: κοίταξε, δεν κάνει αυτός, έλα να βάλουμε έναν άλλον. Έκτον, κατά τη μεταβατική διαδικασία, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα χρησιμοποιήσει την εκτελεστική εξουσία και τις αρμοδιότητες του σύμφωνα με τις αρχές της συμμετοχής, της διαβούλευσης και της συνένεσης. Του λένε δηλαδή: δεν θα παίρνεις μόνος αποφάσεις, όλοι μαζί. Έβδομον, η κατανομή των εξουσιών και των καθηκόντων στο Προεδρικό Υπουργικό Συμβούλιο, αντιπρόεδροι και υπουργοί, θα καθοριστεί με προεδρικό διάταγμα που θα εκδοθεί στο πλαίσιο του συντάγματος και των νόμων. Δηλαδή θα έχουν οι αντιπρόεδροι και οι υπουργοί και αρμοδιότητες. Ο ένας υπουργός, αντιπρόεδρος κάποια υπουργεία, ο άλλος κάποια άλλα. Όγδοον, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σε θέματα όπως η προκήρυξη εκλογών, η κήρυξη κατάσταση έκτακτης ανάγκης, οι πολιτικές εθνικής ασφάλειας, οι προεδρικές αποφάσεις και διατάγματα και οι γενικές ρυθμιστικές διαδικασίες και διορισμοί σε θέσεις υψηλού επίπεδου, θα λαμβάνει αποφάσεις σε συνένεση με τους ηγέτες των κομμάτων που περιλαμβάνονται στην Εθνική Συμμαχία. Ένατον, κατά τη μεταβατική διαδικασία θα δημιουργηθούν μηχανισμοί για το συντονισμό της συνεργασίας των νομοθετικών δραστηριοτήτων. Κάνουμε μηχανισμούς, δεν θα κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, λένε. Δέκατον, με την ολοκλήρωση της μετάβασης στο ενισχυμένο κοινοβουλευτικό σύστημα, η ιδιότητα του μέλους του σημερινού Προέδρου της Δημοκρατίας στα πολιτικά κόμματα, εάν υπάρχει, θα λήξει. Δεν μπορεί ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να είναι μέλος κόμματος. Τώρα ο Ερντογάν είναι και αρχηγός του ΑΚΕΠΕ. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Άμα είσαι αρχηγός του κόμματος, πώς θα είσαι αρχηγός όλων των πολιτών? Πρόεδρος της Δημοκρατίας είσαι. Ενδέκατον, μετά τη μετάβαση στο ενισχυμένο κοινοβουλευτικό σύστημα, ο 13ος πρόεδρος της Δημοκρατίας και η Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας θα ολοκληρώσουν τη θητεία τους χωρίς να χρειαστεί να γίνουν νέες εκλογές. Δηλαδή λέει ότι θα περάσουμε στην προεδρευόμενη δημοκρατία, αλλά δεν θα γίνουν νέες εκλογές, θα ισχύσει η πενταετία από την 14η Μαΐου μέχρι το τέλος της, όχι νέες εκλογές. 12. Οι Μητροπολιτικοί Δήμαρχοι Κωνσταντινούπολης και Άγκυρας θα διοριστούν ως αντιπρόεδροι με καθορισμένα καθήκοντα και τη στιγμή που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας κρίνει σκόπιμο. Σίγουρα πάντως μετά την προεδρευόμενη δημοκρατία, αφού περάσουν την προεδρευόμενη δημοκρατία. Λοιπόν, ακούστε, έχω να πω για τα προηγούμενα, δεν έχω να πω τίποτα, απλά να πω ότι ο Ερντογάν, αφού άρμεξε τους φίλους του, τώρα στρέφεται και προς την Ευρώπη και προς την Αμερική, κάνει κάτι κόλπα, μπορεί να πει ναι και στη Σουηδία και στην Φινλανδία και για να πάρει να πάρουν τα F-16 και να κερδίσει και στήριξη, να ανοιχτεί, αν θέλετε, να απευθυνθεί και σε άλλους ψηφοφόρους. Άρα πήρε ό,τι πήρε από τους παραδοσιακούς φίλους που ανέφερα και θα κάνει και στροφή προς την Ευρώπη, γι' αυτό και στην Αμερική. Γι' αυτό και τώρα θυμήθηκε να περιορίσει την εξαγωγή προϊόντων στην Ρωσία. Αυτές είναι οι πονηριές, οι ανατολίτικες πονηριές. Ακούστε, επειδή ακούγονται τι είναι καλύτερο για μας, τι δεν είναι καλύτερο για μας, αυτό δεν θα το πούμε τώρα. Ούτε εφησυχάζουμε, ούτε χαιρόμαστε, ούτε... Εντάξει, τώρα ο Ερντογάν επειδή έχει παραβιάσει
τα δικαιώματα και έχει κάνει πολλά εναντίον της Ελλάδας, είναι λογικό να παίρνουμε μια ανάσα. Αυτό δεν σημαίνει ότι εφησυχάζουμε για τους επόμενους, έτσι. Αλλά δεν ξεχνάμε και όλα όσα έκανε εναντίον μας. Θα μου πείτε οι άλλοι θα κάνουν λιγότερα. Θα δούμε. Θα δούμε.